Ώρα σε βλέπαμε. Δεν ξέρω αν χάζεψε καθόλου, Δημήτρη, τη face στον Γρηγόρη του Άνατα Μουτογλου. Ήμουν στο δεύτερο ύπνο ήδη. Γλυκοέγγυρα. Τα είδα όμως σήμερα, την αναπαραγωγή. Ναι. Οπότε είμαι έτοιμος. Λοιπόν, ερωτήθηκε για κάτι που νομίζω ότι όλοι σκεφτόμαστε. Πώς γίνεται να συνεργάζεσαι. Ερωτήθηκε για πάρα πολλά. Ναι, όντως. Και μίλησε και ανοιχτά πολύ. Αυτό που εμένα με ενδιέφερε περισσότερο, γιατί όλα τα άλλα είναι πολύ προσωπικά και δεν υπάρχει λόγος να μπούμε. Αυτό που με ενδιέφερε πραγματικά είναι εκεί που μίλησε για την περίοδο που ένα ζευγάρι ετοιμάζεται να χωρίσει. Πώς είναι να δουλεύει μαζί. Και όχι να δουλεύει μαζί σε ένα γραφείο. Όταν οι άλλοι σε κοιτάνε έτσι και παρακολουθούν, πώς να σου πω, όλες τις κινήσεις. Και πώς βεβαίως είναι το μετά. Τώρα πια που έχει περάσει ένα μεγάλο διάστημα, μπορούν να συνεργάζονται. Εγώ το φαντάζομαι αυτό πολύ πιο εύκολα από όταν αισθάνεσαι ότι μέσα σου. Έτσι ακριβώς. Βράζεις να πω. Είναι ακόμα πολύ φρέσκο το πράγμα. Για όλους, όχι επίσης συγκεκριμένα. Μα για όλους, παντρεμένους και μη. Όταν είσαι χρόνια με έναν άνθρωπο και έχεις κάνει μια αλφα διαδρομή, όταν πας για να χωρίσεις, δεν σημαίνει ότι όλα είναι. Θέλει ο καθένας τον χρόνο του, ρε παιδί μου. Υπάρχει μια δυσκολία. Έτσι ακριβώς. Αυτό το στιγμιότυπο λοιπόν ήθελα πραγματικά. Ναι, για να το δούμε λίγο.